Αστίθ σε πλάγιο. Χαφές. Ο Σέριντάν θέλει να περάσει, ο Μαρκάσα θα κάνει το πλάσε 1-0. Στο δεύτερο λεπτό της αναμέτρησης ο Ρενάτο Μαρκάσα έβαλε την μπάλα μπροστά. Κυνήγησε την φάση ο Μαρκάσα που φάνηκε να χάνει το κοντρόλ αρχικά. Η επιμονή του επιβραβεύτηκε. Να δούμε τη φάση νομίζω. Η σέντρα βγήκε, η κεφαλιά πάνω από τα δοκάρια. Σφυρίζει ο Μασάς, ο Χαφές τελικά ψηλά πάνω από τα δοκάρια. Ο Σέριντάν είδε την κίνηση του ασίστ, του πέρασε την μπάλα. Η σέντρα του ασίστ στο δεύτερο δοκάρι που έχουμε διανύσει μέχρι τώρα. Μπροστά όμως να δούμε εδώ την προσπάθεια με τον ασίστ. Πάει για το σούτ, το κάνει έξω. Καρλάο και Βινίσιους για τον Καβενάκη. Ο Αργεντινός έκανε μια τρίπλα. Έκανε και δεύτερη, το σούτ 1-1. Εξαιρετικό γκολ από τον Φερνάντο Καβενάκη στο 15. Εδώ κοιτάξτε, πρώτη τρίπλα, δεύτερη στον Ρωμαρίκ. Ντε Βινσέντε και τώρα από μπροστά με τον Βινίσιους με προϋποθέσεις. Ο Βραζιλιάνος για τον Εφρέμ με τα αριστερό το σούτ, η μπάλα έξω. Αυτόν ήθελε να βρει ο Οικονομίδης αλλά βρήκε αντίπαλο. Η παλιά τον Καβενάκη τώρα. Πέρασμα για τον Βινίσιους. Προϋποθέσεις για τον Αποέλ, το σούτ του Βινίσιους, η μπάλα κοντράρει και φεύγει. Βρήκε τον Ντε Βινσέντε που κρατάει. Η πάσα του είναι καλή για τον Καβενάκη. Ο Εφρέμ χωρίς δύναμη το σούτ. Πέρασε ο Ιρλανδός από τον Σέρτζιο. Η σέντρα του Ιρλανδού στο δεύτερο δοκάρι. Ο Σκέμπρι κατεβάζει το σούτ, δοκάρι! Στο παιχνίδι για τον Αλεξάνδρου. Ο Κίρμ γυρίζει πίσω, ο Καβενάκη αποφελείται, πλασάρει έξω. Τον Ασίς να ψάχνει τον Σκέμπρι να πέφτει κάτω. Τίποτα. Εδώ. Ξεκίνησε λοιπόν το ντέρμπι στο δεύτερο ημίχρονο. Ας ελπίσουμε να είναι το ίδιο καλό. Εδώ το σούτ από τον Καβενάκη. Ο Παναγί θα διώξει. Με δεύτερη προσπάθεια θα μαζέψει. Καλή κίνηση του Ντε Βινσέντε. Ελευθερώθηκε. Κάθε την παλιά για τον Βάντερ. Απέναντι από τον Παναγί. Θα γίνει το γκολ. Το 2-1 από τον Καβενάκη στο 52. Φεύγει από κανονική θέση. Αν μπορούμε να το σταματήσουμε κιόλας. Εδώ το τράβηγμα από τον Κουλόν. Ο Λομπιανίτσε κάνει καλή σέντρα, η κεφαλιά από τον Σκέμπρι όμως στον Ντε Βινσέντε. Παλιά του Ντε Βινσέντε για τον Βάντερ είναι καλή, τρέχει ο Λομπιανίτσε, τον κλείνει. Έκανε την σέντρα, το πλασέ, ο Παναγί διώχνει σε κόρνερ. Σέρτζιο, Βινίσιους, ωραία ανάπτυξη του Αποέλ με τον Σέρτζιο. Τον σταμάτησε ο Ρωμαρίκ, επιμένει το Αποέλ, το σουτ που γίνεται πολύ ψηλά από τον Αρτηματά. Με τον Σέριντάν, το σούτ από τον Ρουσά. Ο Αιγύπτιος προσποιήθηκε και δεύτερη, κλείνεται από δύο, θα πάει για την σέντρα στο δεύτερο δοκάρι. Ο Ασίς το γύρισμα, επέμβαση, μεγάλη φάση, δεν τελείωσε, νέο σουτ, νέα επέμβαση. Τώρα φεύγει η μπάλα από την περιοχή. Τιμένη Ομόνια με Μαρκάσα, θα δοκιμάσει το πόδι του, όχι, πάει για κάθετη. Απέναντι ο Σκέμπρι από τον Βάτερμαν. Ο Ασίς θα τσιμπήσει την μπάλα και πέναλτι. Και εδώ, για να δούμε και από εδώ, πέναλτι καθαρό. Εκτελεί ο Σέριντάν 2-2. Δοκάρι και μέσα και με ελαφρώς δόση τύχης από τον Ιρλανδό. Τώρα μπαίνει για τα τελευταία 5 λεπτά και τις καθυστερήσεις. Ο Ρουσάς στην πρώτη κεφαλιά. Ο Ασίς για τον Σκέμπρι, το σούτ, ο Βάτερμαν λέει όχι. Σέρτζιο. Σέντρα του Πορτογάλου στην περιοχή. Το πλασέ που έγινε, η μπάλα έξω από τον Ντε Βινσέντε, ο Παναγί δεν βγήκε. Ο Σκέμπρι για τον Ασίς. Η Ομόνια πανεβαίνει. Πέρασε ο Πορτογάλος. Έχει χώρο και χρόνο για μια καλή σέντρα. Την κάνει στο δεύτερο δοκάρι, το πλασέ. Ο Βάτερμαν και πάλι λέει όχι στο Ράμος.